Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχω την τιμή για πρώτη φορά να είμαι στη θέση του ειδικού εισηγητή για τους ανεξάρτητους βουλευτές, αλλά να το διευκρινίσω, δεν εκφράζω την άποψη όλων των ανεξάρτητων, απλά στην Επιτροπή Οικονομικών ορίσαμε έναν όπως προβλέπει από τον κανονισμό, άρα θα εκφράσω προσωπικές μου απόψεις. Έτσι, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η συζήτηση για το προϋπολογισμό του κράτους για το 2025 διεξάγεται όπως και κάθε φορά τα τελευταία χρόνια σε ένα περιβάλλον με πολλές αβεβαιότητες διεθνώς και κυρίως με τεράστια δημοσιονομικά θέματα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν πλέον χρέος 36 τρισεκατομμύρια δολάρια, το υψηλότερο στην ιστορία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τα 13 τρισεκατομμύρια ευρώ, το μεγαλύτερο τα τελευταία χρόνια. Το χρέος της Γαλλίας έφτασε τα 3,3 τρισεκατομμύρια, τις τελευταίες δεκαετίες. Αλλά και στην Ελλάδα το χρέος της γενικής κυβέρνησης έφτασε 365 δισεκατομμύρια, ενώ το χρέος της κεντρικής διοίκησης εκτοξεύτηκε στα 411 δισεκατομμύρια ευρώ, το μεγαλύτερο τα τελευταία χρόνια. Δεν πρέπει να ξεχνάμε όμως ότι η Ελλάδα προέρχεται από μια μεγάλη κρίση χρέους και η παράμετρος και ο δείκτης αυτός είναι η μεγαλύτερη απειλή στο μέλλον για τη χώρα μας. Πώς αποπληρώνεται το χρέος? Η κυβέρνηση με τις πολιτικές που εφαρμόζει δημιούργησε πραγματική ανάπτυξη της οικονομίας, αύξηση πραγματική της παραγωγής, επενδύσεις που οδηγούν σε μεγάλη και μόνιμη αύξηση των εσόδων που όχι μόνο να καλύπτουν τις δαπάνες αλλά να μπορεί να εξοφλεί και ένα μέρος του χρέους? Η απάντηση είναι αρνητική. Και αυτό που συμβαίνει είναι η κυβέρνηση να δανείζεται δισεκατομμύρια ευρώ από τους φορείς κεντρικής και γενικής κυβέρνησης, δηλαδή τις ασφαλιστικές εισφορές, την κρατική υποτιθέμενη χρηματοδότηση των φορέων κοινωνικής ασφάλισης, τα δημοτικά τέλη, τα αποθεματικά των νοσοκομείων και άλλα διαθέσιμα ταμιακά για να εξυπηρετεί τις υποχρεώσεις του κράτους και τις παροχές της κυβέρνησης, αλλά και να εξοφλεί ένα μικρό μέρος του χρέους. Συνολικά τα 5 τελευταία χρόνια η κυβέρνηση δανείστηκε 24 δισεκατομμύρια ευρώ από τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης και τους φορείς κοινωνικής ασφάλισης, αλλά και άλλους φορείς του δημοσίου. Το ονομαστικό δημόσιο χρέος αυξήθηκε την πενταετία 34 δισεκατομμύρια από 331 το 19 στα 365 το 23 και το ενδοκυβερνητικό χρέος 24 δισεκατομμύρια από 42 το 19, 66 το 23. Η αύξηση του ΑΕΠ, δηλαδή η ανάπτυξη της χώρας που ως παρονομαστής στο χρέος ως ποσοστό του ΑΕΠ είναι εικονική, αφού βασίζεται σε επενδύσεις κατά τη μισή μονάδα και στην ιδιωτική κατανάλωση κατά τη μία μισή μονάδα. Ως επενδύσεις νοούνται οι ξένες επενδύσεις στο real estate στη χώρα μας ή και εξαγορές από φαντ και ξένους ομίλους ήδη υπαρχουσών επιχειρήσεων κερδοφόρων, όπως για παράδειγμα η εξαγορά της Στέρνα Ενεργειακή από αραβικό όμιλο, όπως χαρακτηριστικά ανέφερε ο κύριος Χατζηδάκης σε κυριακάτικη εφημερίδα όταν ρωτήθηκε «Πέστε μας μια μεγάλη επένδυση». Έτσι εννοεί η κυβέρνηση την εξαγορά κερδοφόρας επιχείρησης από ξένα φαντ, τις ξένες επενδύσεις στην χώρα μας. Ως αύξηση ιδιωτικής κατανάλωσης που συμβάλλει μια μισή μονάδα στην ανάπτυξη, νοείται η αύξηση της παραμέτρου της τιμής των προϊόντων, διότι το ποσό που διατίθεται ως κατανάλωση είναι το γινόμενο τιμής επί όγκο. Επειδή όμως η τιμή είναι υπερβολικά υψηλή, ο όγκος μειώνεται με αποτέλεσμα ο δείκτης αυτός να μην οδηγεί σε αυξημένη ζήτηση, η οποία ζήτηση θα οδηγούσε σε αυξημένη παραγωγή. Έτσι έρχεται η ανάπτυξη. Διότι ακόμη κι αν η ζήτηση, η οποία έχει ήδη περιοριστεί, σας είπα, ήταν αυξημένη, η αύξηση της παραγωγής δεν θα συνέβαινε, διότι το έλλειμμα τρεχουσών συναλλαγών λέει ότι οι εξαγωγές μας περιορίζονται και οι εισαγωγές μας αυξάνονται. Άρα η ζήτηση θα ευνοούσε τις επιχειρήσεις που βρίσκονται σε ξένες χώρες, οι οποίες εισάγουν σε εμάς.
Σε κάθε προϋπολογισμό, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τα νούμερα ευημερούν. Αλλά η κοινωνία λέγεται συνήθως όχι. Τα δισεκατομμύρια είναι αριθμοί που ακόμη και αξιόπιστοι οργανισμοί όπως η Ελστάτ και η Eurostat μετρούν διαφορετικά κάθε φορά, αφού εύκολα προσθέθηκαν μεταξύ του Οκτωβρίου στο προσχέδιο του προϋπολογισμού και του Νοέμβριο στο σχέδιο του προϋπολογισμού 12,5 δις ξεχασμένα αναβαλόμενοι τόκοι δανείων του Ευρωπαϊκού Ταμείου Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας που είχαν ξεχαστεί από το 2012. Την ίδια ώρα που το χρέος ονομαστικά αυξάνεται, έχουμε και 33 δισεκατομμύρια διαθέσιμα που περιλαμβάνουν, ακούστε, ανεπίτρεπτα τις προκαταβολές του ΕΣΠΑ και τις προκαταβολές της Δανειακής Σύμβασης του Ταμείου Ανάκαμψης και Σταθερότητος. Ενώ την ίδια ώρα οι Δήμοι και οι Περιφέρειες έχουν κάνει στάση πληρωμών. Ρωτήστε στις περιοχές σας. Και ο ΑΕΔ πρώτη φορά δεν κατέβαλε προκαταβολές του επιδόματος ανεργίας το Δεκέμβριο. Είμαστε 11 Δεκεμβρίου και ακόμη δεν έγινε αυτό. Οι άνθρωποι εργάζονται όλο και περισσότερο. Και η αγοριστική δύναμη του εισοδήματός τους μειώνεται. Είμαστε, το είπατε, η πρώτη τελευταία χώρα στην δύναμη την αγοραστική του εισοδήματος, λίγο πάνω από τη Βουλγαρία. Το επιβεβαιώνει η Eurostat. Στις 20 του μήνα ο μισθός τελειώνει, έχει εξανεμιστεί από την ακρίβεια που πιάνει όλο το φάσμα της αγοράς. Αφού η παντελής έλλειψη εποπτείας, ρυθμιστικού πλαισίου, ελέγχων και η ατιμωρησία όχι μόνο το επιτρέπει, αλλά είναι η εφαρμοσμένη έκφραση του δόγματος του κυρίου Μητσοτάκη ότι η ιδεολογία δεν χρειάζεται, αρκεί να πάμε μπροστά. Τα άλλα είναι παροχημένα. Ακριβά προϊόντα στο σούπερ μάρκετ, ακριβό ρεύμα, ακριβό νερό, ακριβά ενοίκια, ακριβή κινητή τηλεφωνία, ακριβές χρεώσεις στις διατραπεζικές συναλλαγές, ακριβά επιτόκια δανεισμού, πιο ακριβά φάρμακα, ακρίβεια παντού. Το μεγάλο πρόβλημα του πληθωρισμού δεν είναι εισαγόμενο, είναι ενδογενές και σας το λέω, τη γνώμη μου ευθέως, έχει την υπογραφή του Πρωθυπουργού του κ. Μητσοτάκη. Και εξηγούμε. Στα σούπερ μάρκετ οι μεγάλες αλυσίδες πουλούν πιο ακριβά απορρυπαντικά και φρυγανιές από ένα μικρό μίνι μάρκετ στην περιοχή σας. Αυτό είναι απόρρια της λειτουργίας καρτέλ. Με τη λογιστική πρακτική της έκδοσης πιστωτικών παραστατικών και τιμολογίων στο τέλος του έτους, την υποχρεωτική επιβολή προσφορών και την πληρωμή της διαφήμισης, η γραβιέρα αμφιλοχείας από 9,7 ευρώ φτάνει στο ράφι 17, αντί για ένα εύλογο 13. Αλλά προσέξτε, το οικονομικό επιτελείο από τα 4 ευρώ που είναι η διαφορά στη λιανική παίρνει το ένα τουλάχιστον ως φόρο, το οποίο ενίοτε το δίνει πίσω στα ίδια τα καρτέλ ως πας, ενίοτε το κάνει χρήση ως αυξημένα έσοδα του κράτους. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Όλες σχεδόν οι μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ κάθε χρόνο εκθετικά αυξάνουν τα κέρδη τους, ενώ το 2023 σε σχέση με το 2022 η αύξηση του τζίρου είναι της τάξης, ακούστε, 41,38%, 15,24%, 14,51%, 9,54%. Αυτά είναι σε αλυσίδες σούπερ μάρκετ αύξηση του τζίρου. Και τα κέρδη μίας μόνο αλυσίδας στη μικρή αγορά της Ελλάδος για το 2023 ήταν 100 εκατομμύρια ευρώ μετά φόρων. Τα εκατομμύρια αυτά όμως που λέμε όλα, τα κέρδη, είναι, να μην ξεχνιόμαστε, από το εισόδημα των πολιτών. Πάμε στο ρεύμα. Με ευθύνη της κυβέρνησης που καθόρισε το ρυθμιστικό πλαίσιο του χρηματιστηρίου ενέργειας και αδιαφορεί για τη διασύνδεση της τιμής της λιανικής με τη χονδρική, οι χρεώσεις στα τιμολόγια εκτοξεύτηκαν, αφού η οριακή τιμή του ρεύματος στη χονδρική αντιστοιχεί στην υψηλότερη τιμή στην προσφορά στο χρηματιστήριο. Και έτσι η ΔΕΗ που προσφέρει 6 ευρώ για παράδειγμα πουλάει 12. Και έτσι δεν έχει τι να κάνει τα υπερκέρδη και αρχίζει και πουλάει ψυγεία και τηλεοράσεις, αφού τα επένδυσε τα χρήματα από τους φορολογούμενους που πληρώσαμε εμείς το παραπανήσιο ρεύμα στην αγορά του Κοτσόβολου.
Παράλληλα, μια ομάδα 5 μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων που ελέγχουν την παραγωγή, τη λιανική, τις εισαγωγές, τις εξαγωγές, συσσωρεύουν μαζί με τη ΔΕΗ δισεκατομμύρια κέρδη από τον υδρότα των ανθρώπων και των επιχειρήσεων. Είναι αυτά τα ίδια δισεκατομμύρια που ο Πρωθυπουργός συνειδητά άβουλος τα περιγράφει ως ουρανοκατέβατα. Ακούστε, ο Πρωθυπουργός λέει ουρανοκατέβατα αυτά τα λεφτά που πληρώσαμε εμείς και τα πήραν ως κέρδη επιχειρήσεις, οι μεγάλοι όμιλοι. Τα περιγράφει λοιπόν έτσι, αποδίδοντας στην πράξη στη μεταφυσική την προέλευσή τους από τον ουρανό. Ενώ ο ίδιος μεθόδευσε στην πράξη τη μεγαλύτερη αναδιανομή πλούτου τα τελευταία χρόνια. Άλλη μία. Και βεβαίως από τα αυξημένα τιμολόγια στο ρεύμα, οι χρεώσεις, τα πάγια είναι αναλογικά μεγαλύτερες και υποφελείται πάλι το κράτος. Πάμε στην εκτόξευση των ενοικίων. Ο Πρωθυπουργός φέρει τεράστια ευθύνη. Γιατί επί 5 χρόνια, επιτηδευμένα, άφησε την Golden Visa στην Αθήνα. Και επομένως, αντί να έχει στην επαρχία τα 250.000 ευρώ όριο και στην Αθήνα πολύ μεγαλύτερο, ώστε να μην εκτοξευθούν τα ενοίκια στην Αθήνα και αφαιρέσει πολλά κίνητα από την αγορά, στην πράξη δημιούργησε το πρόβλημα. Πάμε στις χρεώσεις στις διατραπεζικές συναλλαγές, τις οποίες άφησε συνειδητά ο Πρωθυπουργός επιτηδευμένα να είναι υπερβολικές σε συνδυασμό με το υπερβολικό περιθώριο επιτοκίου. Πού οδήγησαν αυτά τα δύο? Τις ελληνικές συστημικές τράπεζες να συσσωρεύσουν τα 3 τελευταία έτη 22, 23, 24 12 δις ευρώ. Λεφτά που πλήρωσαν οι Έλληνες φορολογούμενοι, οι Έλληνες πολίτες, οι Έλληνες δανειζόμενοι, οι Έλληνες συναλλασσόμενοι. Μπορούσε να τις μειώσει? Εννοείται. Αφού διαρρέει η κυβέρνηση ότι την Κυριακή θα το κάνει πανηγυρικά, έτσι, όταν το καλοκαίρι ρώτησα από αυτό το έδρανο την ηγεσία του Υπουργείου Οικονομίας και μου απάντησε ο κύριος Δήμας ότι δεν υφίσταται θέμα ούτε μεγάλης διαφοράς περιθωρίου επιτοκίου ούτε μεγάλων χρεώσεων διατραπεζικών. Η υγεία και η εκπαίδευση σταδιακά περνούν σε funds τα οποία έχουν τεράστια κέρδη από τις ευνοϊκές αποφάσεις της κυβέρνησης. Αθροίστε τώρα τα δισεκατομμύρια των κερδών των εταιριών ενέργειας, των εταιριών τροφίμων και των τραπεζών, για να καταλάβετε αν η ακρίβεια είναι εισαγόμενο φαινόμενο ή είναι εσωτερικό. Αν ήσασταν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ένας από τους 5 μεγάλους παίχτες στην ενέργεια, αν ήσασταν ένας από τους 5 μεγάλους παίχτες στα τρόφιμα, αν ήσασταν ένας από τους 5 μεγάλους τραπεζίτες ή αν ήσασταν ένας από τα 5 μεγάλα funds, υπήρχε περίπτωση να αφήσετε τους πολίτες να αλλάξουν τον κύριο Μητσοτάκη? Με τίποτα. Η σημερινή κυβέρνηση έχει ένα πάθος με τη διανομή του δημοσίου χρήματος στους λίγους και τη δημιουργία ολιγοπολίων. Εκτρέφει αυτή τη μάστιγα των απευθείας αναθέσεων. Πρώτο τετράμινο του 24, προσέξτε, από τα 8 δις, το 72% με απευθείας αναθέσεις. Αύξησε και το όριο για να τις ευνοήσει. Ήρθε η Ευρωπαϊκή Επιτροπή Κομισιόν και λέει αυτό θα το βάλω προαπαιτούμενο να συμμορφωθείτε, έτσι, για το Ταμείο Ανάκαμψης και Σταθερότητας. Αλλά προσέξτε, και οι υπόλοιπες που δεν γίνονται με απευθείας αναθέσεις δεν φωτογραφίζονται. Φωτογραφίζονται και στην πράξη δεν υπάρχει ανταγωνισμός και πλειοδοσία. Πώς αποδεικνύεται αυτό? Το 67% των ενστάσεων που κάνουν στην Ανεξάρτητη Αρχή Δημοσίων Συμβάσεων, οι εταιρείες που συμμετέχουν στους διαγωνισμούς, γίνονται αποδεκτές και ακυρώνονται οι διαγωνισμοί. Κοντά 7 στις 10. Έτσι δημιουργούνται, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δύο Ελλάδες. Η μία των ολίγων που έχει προνομιακή σχέση με τα χρήματα του δημοσίου σε υπηρεσίες και αγαθά, και η μία που είναι έξω από και αποκλεισμένη από τα δημόσια έργα. Στην ελεύθερη οικονομία βασική προϋπόθεση είναι η εποπτεία και ο ανταγωνισμός. Ούτε το ένα υπάρχει στην Ελλάδα, ούτε το άλλο. Και αυτό που παρατηρείτε, για να κλείνω σιγά σιγά, και ευχαριστώ για την ανοχή κυρία Πρόεδρε, είναι ότι έχουν μαζέψει μεγάλοι όμιλοι τόσα πολλά χρήματα που πλέον επενδύουν και εξαγοράζουν οποιαδήποτε εταιρεία εκτός του αντικειμένου τους, έχει 6-7 έμπιτα, τα αγοράζουν, είναι κερδοφόρες και βγαίνουν οι νοικοκυρέοι επιχειρηματίες έξω από την αγορά
Και βλέπουμε τους μεγάλους όμιλους, είτε ενέργειας, είτε πληροφορικής, είτε κατασκευαστικές, να μπαίνουν στα εμπορικά κέντρα, στις αλυσίδες τροφίμων, στον πρωτογενή τομέα. Έχουν αλώσει όλη την αγορά. Και επομένως ελέγχουν το μεγαλύτερο μέρος της οικονομικής δραστηριότητας της χώρας. Οι κοινωνικές ανισότητες δεν αμβλήθηκαν, η ύπαιθρος ερημώνει δραματικά, ο πληθυσμός που ζει εκεί μειώνεται μόνιμα. Και κλείστε, κύριε Σαλμάν. Το εισόδημα των αγροτών και των κτηνοτρόφων περιορίζεται αισθητά μετά την καινούργια ΚΑΠ. Και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για όλα αυτά που έχω πει το τελευταίο διάστημα και για όλα αυτά που είπα σήμερα, η εμπιστοσύνη που έδωσα πέρυσι στην κυβέρνηση δηλώνω ότι έρεται. Καταψηφίζω συνεπώς τον προϋπολογισμό με την επιφύλαξη μερικών Υπουργείων. Σας ευχαριστώ. Πριν δώσω το